Γεια σας παιδιά, Στεφοπή είναι εδώ. Τι κάνετε, καλά είστε? Εγώ ελπίζω να είσαστε όλοι μια χαρά και σήμερα θα είναι το πρώτο μου βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει επειδή θα είναι ένα παιχνίδι τρομακτικό. Όχι, για την ηλικία μου δεν είναι καλό που το παίζω, απλά εγώ δεν φοβάμαι, τρομάζομαι και θέλω να είστε μια χαρά όταν το βλέπετε, να μην λέτε βλακίες. Και σήμερα θα παίξουμε Resident Evil 7. Καλά θα περάσω. Πριν αρχίσουμε, θέλω να κάνετε like και subscribe, επειδή αυτό θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Και τώρα ξεκινάμε. Σε ποιο difficulty? Στο normal, ok. Πάμε. Αλλά πού ήταν το δύσκολο? Τώρα το θυμήθηκα. Πού είναι? Hey baby, I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news, I'm gonna be coming home soon. Yay! Δεν θέλω. Κάθισε εκεί στο πλοίο. I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. Α, οκ. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you. Όχι. I miss you so Όχι, κάθισε στο σπίτι, τι είναι αυτό στο μέση του πουθενά. Τι. Ethan. You're right. I did lie to you. I shouldn't have. Αλλά, All I can Άντε. say is that if you get this, τι. stay away. Καλά περάσαμε σε αυτό το βίντεο, τώρα τελείωσε το παιχνίδι, ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Κάντε like και subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye. Ήθελα να σας ρίξω ταυτόχρονα μια χαστούκα. It's Ethan. Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found Okay. her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Μην μου πεις ότι θα πάει Maybe εκεί it's a πέρα να prank. την πάρει. She wants me to come and get her. Where is she? Dulvey, Louisiana. Πράγκ είναι. Εγώ αυτό νομίζω. 3 years. I know. Εσείς δεν ξέρω, What if πράγκ it is her? νομίζω ότι είναι. I have to find out what happened. Οκ. Τι γίνεται? Ωραία, είμαστε στη μέση του πουθενά. Okay. Στην Dulvey, Λουιζιάννα. Πρόσεχε! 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 This is the place. Ωραία. Καλώς ήρθες, Στέφανε. Τι έγινε? Καλά. Απλά δεν νομίζω να περάσω καλά. Find me. Οκ. Εσύ ξέρεις. Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Ωραίο σπίτι. Να το έχω εγώ. Σε παρακαλώ. Α, δεν μας αφήνουν. Άνοιξε να δούμε. Έτσι μπορούμε να φύγουμε. Αυτό το αμάξι δεν με αφήνει να μπω. Ούτε να πάω από πίσω. Να κόψουμε δρόμο με αυτό το φορτηγό. Α, join us. Οκ. Accept a gift. Πιανείς το δώρο. Τι στο καλό. Τι είναι, φίλε? Και πού πήγε μόλις τώρα? Πού πήγε μόλις τώρα? Αμέ.
Οκ, ναι, πάμε τέλος πάντων. Δεν έγινε αυτό το πρώτο. Εσύ... Πάμε, δεν με νοιάζει. Α, κοράκια. Α, καπνίλα, κάποιος έκανε τσιγάρο. Γιατί, κόψτε το τσιγάρο. Όσοι μεγάλοι βλέπετε αυτό το βίντεο, κόψτε το τσιγάρο ακριβώς τώρα. Δεν κάνει, μπαν. Δεν γίνεται. Όσοι ακούσω στα comments να λένε κάνεις τσιγάρο, σε διώξα, δεν με νοιάζει, δεν γίνεται. Αν ναι, δεν μπορώ. Τότε τι θα κάνω. Τέξας. Μία. Δεν λέει τίποτα. Ωραία. Προχωράμε. Α, κούνια. Γιατί δεν με αφήνει να καθίσω. Άμα είναι ανοιχτές οι πόρτες σε τρομακτικά παιχνίδια, κοιτάξτε τι θα γίνει. Λογικό. Και κοίτα, δεν θα ανοίξει. Άντες. Μην έρθει κανένας με τυχόν. Τι έκανε έτσι. Εξήγησέ μου. Α, γιατί θα κατσαρίδες. Όχι κατσαρίδες. Disgusting. Αλλάζω ρεύμα, φίλε μου. Αλλάζω ρεύμα. Δεν θέλω... 20 χρόνια μέσα σε 2 χρόνια. Τέλεια. Τι γίνεται τώρα. Τι στο καλό είναι αυτό. Δεν καταλαβαίνω. Ωραίο σπίτι. Δεν μπορείτε να το τακτοποιήσετε. Κουτιά, δεν μπορώ να ανοίξω κανένα. Μάλλον όχι. Κασέτα. Θα μας χρησιμεύσει μάλλον. Αυτό τι είναι. Αποθήκη. Χέσα. Αλλά είναι πολύ ωραία τα παιχνίδια που έχουν τέτοια πράγμα για να αποθηκεύουν. Ρίδας. Όχι. Μα δεν έχει τίποτα. Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. They were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Γιατί δεν μ' αφήνει. I know I should have worn my good shoes. Πού πας. Τέλος πάντων. Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Ναι, αυτή η παράξενη εικόνα. What do Okay. you think? Andre? Είπα πού πήγες. Πού πας. Εσύ δεν μου απάντησες. Τώρα καλά να πάθεις. Τι να σου πω. Wait, did you see where Andre went? Όχι. Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, Προχώρα. you stick with me. Είπες όμως πριν ότι δεν είμαι. Γι' αυτό τώρα μην είσαι μπουρουμπουρου επειδή κάθομαι μαζί σου. Έλεος. What the fuck was that? Γιατί πήγα πάνω την κάμερα. Βοήθεια. Andre? Where the fuck is he? Κάλεσε το χαρούμενο παιδί για μένα. Δεν αντέχω. Andre, where are you, man?
Τι θα κάνουμε, Τέλεια. Ολόξικα κι εγώ. Τι βλέπεις στο Τζάκι. Τι στο καλό. Ευχαριστώ. All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Ξέρεις τι θα κάνεις. Κατέβα και προχώρα. Εγώ δεν πάω εκεί πέρα στην κόλαση. Έλεος. Προχώρα. Εγώ θέλω να ζήσω. Είσαι πολύ αργός. Μπορείς να... Όχι, δεν θέλω να πάω. Δεν θέλω να πάω. Όχι. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. Όχι. So, you first. Καλύτερα είναι... Θες να ζήσεις, τότε προχώρα κάτω. Σίγουρα δεν είναι... Κάτι βλέπω. Ποιος είναι αυτός άραγε. What do you see? What is it? Είσαι ο Άντρε μήπως. Disgusting. Καλά. Στο καλό έγινε. Τότε καλά πέρασαν. Άρα μάθαμε τώρα τι θα γίνει. Τι πρέπει να κάνουμε. Jesus. Οκ. Ευχαριστώ. Τώρα μπορώ και ξέρω τι μπορώ να κάνω. Ευχαριστώ. Άρα πρέπει να περάσω εδώ πέρα κάτω. Κανόνισε μη δω κανέναν άντρε. Τι έπαθαν οι σκάλες. Πάλι κάνω. Γιατί με έχει κολλήσει. Ακούς συνέχεια καταραμένους ήχους. Δεν ξέρω γιατί ακόμη, αλλά... Resident Evil παιχνίδι είναι. Τι φαντάζομαι. Πολύ αργό. Έκλασες. Σταμάτα να κλάνεις. Μα... Πνίγηκα. Όμορφος, Περίμενε. Σαν κάποιον μοιάζεις. Μου πεις ότι είσαι ο άντρε. Τέλος πάντων. Σταμάτα. Please. Mia? Επειδή είναι όλα εδώ πέρα καταραμένα, πρέπει να μείνεις εδώ πέρα δυστυχώς. Γιατί μία είναι σκέτο. Τέλος πάντων. Κάτι εδώ. Ωραία. Προχωράμε τώρα. Τώρα πρέπει να πιάσω εκείνη που απλά... Ναι. Thank God I found you. It's me. It's Ethan. Ethan? Ethan? Καλημέρα, ναι. You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go.
Addie? We need to go now! Κάτσε να προχωρήσω, γιατί δεν μ' αφήνεις. Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone for 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? Ναι. Προχωρώ. Θέλω να πάω σπιτάκι. Ήδη σε σώσαμε, τώρα ας πάμε σπιτάκι μας. Ένα φυλάκι που ήρθα εδώ πέρα για σένα. Not now. We need to get out of here first. I think it's this way. Και προχωρά όμως. Προχώρα. Α. Και φτεδάκια. Α. Και φτεδάκια. Θέλω και εγώ τώρα. Πάμε τώρα. Τι να κάνουμε, δεν έχω και φτεδάκια δυστυχώς. Πάμε. Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. Εσύ ήσουν αυτή. I didn't. Εσύ ήσουν αυτή. Για ποιο λόγο ήταν η φάτσα σου. I'm telling you everything that I know. Προχώρα. We have to go this way. Άιδε, νομίζω ότι πήγα μπροστά της. Αλλά πάντα πρέπει να είναι πρώτη, Are you sure you know where you're going? Δεν νομίζω να είναι. Food through here. I remember. Ναι, περίμενε. Άρα σου δίνανε αυτά τα καταραμένα. Έλεος. There. Θέλω να φύγω, βαριέμαι εδώ πέρα. This is it. Οκ, προχωρά όμως. I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. Μια γιαγιά. It's gone. It's gone. Τι σε κάνω. We're gonna be a family now that you're here. Οκ. There's another door here. I'm sure of it. Έχω στραβωθεί. Mia, We gotta get out of here. just stay here, all right? I'm gonna have a look around. Οκ. Έκοψα τώρα. Έχω βρήκα άλλες γκόμενες, δεν με νοιάζει τώρα. Μπερέτα. Mia? Οκ. Εγώ θα πάω σπίτι. Τώρα αυτό είναι σίγουρο ότι θα πάω σπίτι. Να, απλά σπάω το γυαλί, πάω σπιτάκι μου. Άντε χέσου Μία, δεν με νοιάζει για σένα. Παρακαλώ, θέλω ένα γύρο με πατάτα. Δεν πρόλαβα να δω ένα κύριο που ήθελα. Αχάρτης. Α, δεν μπορώ. Χρυσά. Δεν ξέρω τι θα χρησιμεύσουν τα νερά. Πάω σπίτι. Τσέκα. Επέ. Άντε γεια. Παρατώμα. Bye bye.
Περίμενε, μία είναι αυτή. Αμαχή τώρα. Να εξηγήσω κάτι. Για ποιο λόγο έχεις τη δύναμη του Hulk? Οκ. Χριστόλη μου! Κάνεις αυτό στον άντρα σου! Μη μου μαγειρούσεις, please! Πεθανά. Αν ζεις. I can hear her. I can feel her clawing her way back in Ποια? me. Ποιος? Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this. Το ξέρω, πας να με σκοτώσεις. Γι' αυτό καλά κάνεις. Άρα εγώ πάω στο σπίτι μου, καλά να περάσεις εδώ πέρα, να πεθάνεις, δεν με νοιάζει. Πάω σπίτι. Πάλι δεν είναι. Κάτι άλλο που δεν έχω δει. Εδώ πέρα γιατί δεν ανοίγει άραγε? Πέρα μέσα τι έχει? Εδώ πέρα έχω ανοίξει. Γιατί? Την έκατσες τώρα. Την έκατσες τώρα. Την έκατσες. Εγώ την έκατσα τελικά. Την έκατσες. Καλά να πάθεις. Καλά να πάθεις. Μπράβο. Μπράβο. Άρα επί. Τώρα πάω σπίτι. Το σουβλάκι μου! You really shouldn't have come here. Okay. And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Εγώ ήθελα το σουβλάκι μου όμως. Ποια ζωή έχει έξοδο στην... ναι. Μία... Πού πήγες? Τώρα έχω... Πού πήγες χωρίς να κάνεις ήχο? Τι στο κάνω? Θα τα χέσω όλα. Περίμενε. Δεν έχω ανοίξει αυτό. Και επίσης πριν είχαμε δει τι έχει, απλά όχι καλά. Οκ. Τι έχει? Ευχαριστώ. Περίμενε, δεν έχω πάει πάνω. Περίμενε, τι να κάνω? Ναι, ξέχασα. Πρέπει να βάλουμε αυτό εδώ. Χολόξι. Ωραία, οκ. Πάμε. Ακόμη όταν είσαι. Βοήθεια.
Τι έχεις από πίσω? Οκ. Καλά σου έκανα. Μη μου βάλεις το κατσαβίδι. Αου. Αου. Please, βγες. Σε παρακαλώ. Yes. Τι είναι αυτό? Άλλη σοπρία. Μη βγες! Βγες! Το γέρι μου! Μπορώ να πάρω το χέρι μου. Ευχαριστώ τότε. Μπορώ να πάρω μια κόλλα, να το κολλήσω. Τώρα θυμήθηκα ότι μπορείς να ανοίξεις σκάλες. Προχώρα, επειδή νομίζω ότι θα είναι εκεί πέρα πάνω. Και κάπως θα έχει πάει, δεν ξέρω. Όπα. Τώρα μου λες ότι θα έχουμε πιστόλι. Την έχεσαι. Το έχω πρώτα αυτό, αφού δεν είναι εδώ. Λογικά. Σφαίρα. Έχουνε κάτι σαν κουτιά, τίποτα. Εδώ έχει κάτι, όχι. Σε αυτό το κουτί. Τίποτα. Στον κόλλο σου, όχι, τίποτα. Τίποτα. Τίποτα, γιατί τίποτα παντού. Εδώ, για να δούμε τι έχει εδώ. Κάτι εδώ. Εδώ. Κάπου. Πουθενά, οκ. 20. Ωραία. Την έκατσε. Ναι, η έξοδος. Φεύγουμε. Ναι. Κάτι δεν γίνει. Τα έχεις εγώ. Πέσανα. Ήθελα να κάνω reload. Γιατί δεν μου γινότανε. Τέλος πάντων. Περίμενα, επειδή με νευρίασε τώρα το παιχνίδι. Με νευρίασε για ένα λόγο. Δεν γίνεται να χάνω από τόσο εύκολα. Δεν γίνεται αυτό. Ποτέ. Δεν γίνεται αυτό. Είναι αυτό. Και να πάρω τις σφαίρες. Κάτσε, για σιγουρότητα. Να μην ζωντανέψει. Και μία στο κόλλο. Νομίζω ότι έχει πεθάνει. Καλά να πάθεις. Τελικά τώρα πώς θα ανεβώ εδώ πέρα πάνω.
Βοήθεια. Έχει πρόβλημα! Ωχ, στο καλό. Τρόπαιο. Δεν ξέρω γιατί. Νομίζω ότι θα μου δίνει ένα τρόπαιο, αλλά δεν ξέρω. Ενώ πριν. Don't you die on us now? You have work to do. Σαν τη Ζωή ακούγεσαι. Σώσε, κύριε Λέισον, κύριε Λέισον. Where am I? What the hell? Εσύ δεν μου πάτησες στο κεφάλι. Εσύ είσαι γυναίκα του, άσε. Πάμε. Δυστυχώς πάμε. Bye bye. Peekaboo. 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 Ναι, είναι τελικά. Δεν μου είπες ότι με έβλεπες. Όχι. Αλλά ένα β1. Αλλά εδώ, παππούκο. Τι στο καλό! Κάτι θα κρατάει εκεί πέρα, γι' αυτό προχωράμε εδώ. Βοήθεια! Βοήθεια! Τι στο καλό! Δεν με νοιάζει. Τώρα είναι από πίσω μου ένας παππούκος που θέλει να με σκοτώσει. Άνοιξε! Τι έκλεισε μες στη μούρη μου. Βοήθεια. Έλα, πέσε, πέσε! Bye-bye, bye-bye. Χαρτούμε. Νομίζω ότι τελειώνω σήμερα αυτό το βίντεο. Νομίζω ότι θα σας άρεσε. Λίγο χέστηκα πάνω μου, δεν πειράζει. Και ελπίζω να σας άρεσε.